Πες να κάνει ό,τι πρέπει να εντάξει με την όψη για να τον εγγραφεί. Δεν τρέπονται καθόλου, επειδή δεν τους αφήσαμε να φύγουν. Τον αστυνόμο Ναι, δεν τρέπονται. Εκμεταλλεύονται. Αντί να πληρώσουν για την αστυνομία που είναι εδώ. Έλα βρε Παντούκεν. Είσαι λίγο Στέλιο. Εγώ νομίζω ότι Παντούκεν. Πώς δεν ξέρω. Καλά, είναι ακόμα τα λοιπά. Μην τον αγγίξουν. Άμα τον αγγίξει θα πάμε κατευθείαν στην εισαγγελία. Όχι, δεν είναι. Αγαπητοί επιβάτες, η ΚΤΕ νομού Θεσσαλονίκης σας χρησιμοποιεί ως δούριο ύπο εναντίον των εργαζομένων. Δεν φτάνει που έδιωξε 6 συναδέλφους το προηγούμενο διάστημα και συνεχίζει να απολύει κόσμο, έχει την πρόθεση να απολύει και άλλους συναδέλφους. Σας χρησιμοποιεί σαν δούριο ύπο, ενώ γνώριζε ότι υπάρχει Περάστε κύριε Πισό. Περάστε κύριε. Όχι παιδιά, δεν μας διώξετε εμάς. Εμείς ήμασταν εδώ όμως. Δεν θα μας διώξετε. Όχι, για να περάσει από εκεί ανάποδα όχι. Συγγνώμη, μισό λεπτό.